τα τρένα, τα παιδιά αυτά με τι θα πάνε? Λεωφορείο δεν υπάρχει. Με δική τους συγκοινωνία πού θα πάνε? Διαμαρτυρόμαστε με αυτόν τον τρόπο, με μια συμβολική κίνηση που θα σας εξηγήσω μετά, για την διακοπή των δρομολογίων Έδεσσας Φλόρινας. Λοιπόν, είναι μια συμβολική κίνηση που κάνουμε σήμερα. Κλείνουμε το σταθμό για 2 ώρες περίπου. Θα μοιράσουμε στον κόσμο και στους επισκέπτες που ήρθαν με το τρενοσκι κάποια φυλάδια, έτσι να γνωστοποιήσουμε σε όλον τον κόσμο αυτό το έντονο πρόβλημα που δημιουργήθηκε, κοινωνικό και οικονομικό θα έλεγα. Γιατί έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι μετακινούνται με τα τρένα. Τώρα ειδικά που τα καύσιμα έχουν πάρει την ανιούσα, το τρένο φυσικά είναι πολύ πιο συμφέρον από ότι το ιδιωτικό γιοταχή. Έχουμε πάρα πολλούς φοιτητές, πάρα πολλούς συνταξιούχους, πάρα πολλούς ανθρώπους γενικότερα οι οποίοι μετακινούνται με τα τρένα και προς Φλόρινα και προς Θεσσαλονίκη, οι οποίοι έχουν τις δουλειές τους, έχουν τις σπουδές τους. Το τρένο το δικαιούμαστε! Κλέφτες! Αυτός ο λαός την πληρώνει επειδή κλέβατε! Και μας κόβετε! Γιατί